Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι Σταύρος Λιλίτσης GL. Σήμερα θα σας παίξω τα κάλαντα της πρωτοχρονιάς, τα κάλαντα των Χριστουγέννων. Πριν ξεκινήσουμε, κάντε ένα like, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, μία εγγραφή και ένα σχόλιο. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα κριτικά κάλαντα. Πάμε να σας παίξουμε τα κάλαντα των Χριστουγέννων.